αυτά τα ταβανάκια που διαλέξατε, και για να ξεκινήσουμε να γνωριστούμε καταρχήν, ζητώ ένα σέντ, μία-μία, να λέει ποιος να το φορούσε άραγε, τι ρούχο να ήταν αυτό, από πού να έρθει αυτό το κουρελάκι, ή αν συνειδημικά σας πάει κάπου, ή αν σας θυμίζει κάτι δικό σας, κάτι, μια μικρή ιστορία που να συνδέεται με αυτό το ήθελα, ποιος να το φτιάξει άραγε, για ποιο λόγο. Και μετά θα λέτε το όνομά σας, τι κάνετε, τι είσαστε, και με δύο λόγια τι περιμένετε από, από αυτό το μικρούτσικο εργαστήρι που θα κάνουμε μαζί. Να αρχίσουμε μαζί, ο ξένα. Δεν ήταν ακριβώς σχολή, ήταν ενός σχολή δίπλα, στο διπλανό, στην διπλανή πλαγιά, που κάναμε ουσιαστικά 24 ώρες με τα πόδια να φτάσουμε, το 15 Αύγουστο, και μας έδωσαν όλα τα κοινοβουλιά, που περιμέναμε πώς και πώς. Κοιμόντουσαν εκεί το βράδυ. Και ήταν έτσι η κοινωνική εκδήλωση, ας πούμε, του πρωτού που όλοι βάζανε καλά τους και βγαίναμε έτσι από την πείνα της καθημερινότητας, της σχολής που ήρθαν τότε. Βασιλιά, ξανθή. Και τι είσαι? Ιδιωτικός. Τι περιμένεις από αυτή τη συνάντησή μας? Τίποτα πολύ συγκεκριμένο, απλά ήθελα να ακούσω, να σας γνωρίσω και ναι, να προχωρήσω στο μόνο κάτι μαγεία σας. Η αφήγησή της μας πήγαινε βέβαια σε κάτι που είχε μέσα και αρκετή πληροφορία. Θα μπορούσε να πάει και σε κάπως πιο φανταστικά, πιο... Δηλαδή, αυτή η γιαγιά που την έχουμε καλέσει, ίσως. Εν πάση περιπτώσει, θέλω να πω ότι μην πάρετε μόνο αυτόν τον τύπο της αφήγησης, ότι πρέπει να είναι κάτι πληροφοριακό. Εμένα μου θυμίζει αυτό το χέρι σε βελονάκι. Πιο πολύ με πήγε σε σημεδάκι, βασικά, αλλά έτσι το οποίο μοιάζει για ζώνη. Και μου θυμίζει τα σημεδάκια που έπινε τη χειριά μου. Μας έδινε τα σημεδάκια στη ζωή μας. Αυτό. Σε σημεδάκι. Γιατί το. Πώς είναι, Ιωάννη. Σε ξαναδά τι είσαι τώρα που λίγο τώρα το ξέρω. Σπουδάζω στη διαφήμιση, στην προσωπική ομιλία. Και είσαι από εδώ με τα πάντα. Τι περιμένεις από αυτή τη συνάντηση? Έτσι όπως είναι και τον τίτλο του σεμινάριου, να μάθω πώς να αφηγούμε πιο πνευματικά ένα παρκέ στα παιδιά. Να δίνω έμφαση σε κάποια λόγια, να αλλάζω τον τρόπο φωνή μου, έτσι φαντάστηκα. Τζερεμιόμα, λοιπόν, πήγα μέσα στο παραμύθι της Φυγίπησης, που άρχισαν πάρα πολύ πράγματα και μου αρέσουν, με τις χρυσοδιέκτες στολές, μόνο και μόνο γι' αυτό. Και αυτό το διάλεξα. Πρώτη περιμένω από εδώ που ήρθα. Πώς θα λένε? Γεωργία. Μου άρεσαν πάρα πολύ τα παραμύθια. Μου άρεσαν και συνεχίζω να μου αρέσουν, αφήνουμε πολύ στη Μαρίνα. Κάνουμε και μόνοι μας διασκευές προς τα παραμύθια, τους σχεδιάζουμε. Δεν ξέρω τι περιμένω. Πάντω μου άρεσε πάρα πολύ και ήθελα να έρθω να σα γνωρίσω. Μπορεί να πάρω κάτι από εσά. Εμένα μου χρειάζεται πάρα πολύ το σχήμα που είναι το μέλλον. Ζήτω σε αυτό το κουμπί. Να αυτό το κουμπί. Αν και δεν θέλω να πάρω το κουμπί, αλλά με θύμισε μια γιαγιά στην Κύπρο. Δεν το έχω ξανασυναντήσει αυτό το ύμασμα που φοράει κάποιο. Μου θύμισε πάρα πολύ αυτή τη γιαγιά και αρκετά διστακτικά το πήρα για τον λόγο αυτό το επέλεξα. Με λέει Μαρία, είμαι με τον Ιππιοκόμο, έχω παιδί στο τότε η Αθηνό και δουλεύω στον τοπικό σταθμό. Και τι περιμένει εσύ από εδώ? Ναι, εμεί συνήθω δεν διαβάζουμε παραμύθια, περισσότερο τα αφηγούμαστε. Οπότε θα ήθελα να δω κάποιου εναλλακτικού τρόπου, ενδεχομένω που δεν έχω γνωρίσει. Και να ρωτήσω τις γνώσεις μου, είναι ότι είμαστε σε πάρα πολύ μικρή ηλικία. Το διάβασμα είναι πιο δύσκολο για τα παιδιά και γι' αυτό είναι. Τα είπαμε στα Καταλαβαίνω ότι λοιπόν παρέσει να μην το παρατώ ότι υπάρχει ο κοινοβολή, αλλά όταν ήρθε τα παιδιά μου μικρά,
τους διάβαζα πάρα πολλά παραμύθια, αλλά όμως τα διάβαζα. Δεν τα αφήνω. Δηλαδή και όταν αφήσαμε κάθετο στο καρεκλάκι που τα είπε να τα ταΐζω, είχαμε παραμύθια με πολλά γνώματα, σχέδια κτλ. Τους τα διάβαζα και τα τάιζα και το είχαμε συνηθίσει και το θέλω αυτό. Αλλά όμως, ας το πω το ταλέντο να το αφηγούμε έτσι παραστατικά ωραία, δεν το είχα και το αισθάνομαι μείον. Και νομίζω πως και άμα θα γίνω γιαγιά, δεν μπορώ να διηγηθώ, να αφηγηθώ έτσι ωραία παραμύθια στα εικόνα μου. Και θα ήθελα αυτό να το, να το αγαπητήσω, ας πούμε, όσο μπορώ. Μπορώ να αφήσω τη φαντασία μου, να σκεφτώ μια ψηλή γλυκή γυναίκα πάλι στο κράτησα, με ένα μεγάλο καπέλο, με ένα βέλο στα σκοπάτια στα μάτια και σε μια δεξίωση. Ένα πιάνο να παίζει τα κύματα στον άνθρωπο, σε κάποιο σκάδο ένα ταμπόι, ένα βάλα. Ένα μέγα αριστοκράτη που ζητάει να πορεύσουν. Μια πάρα πολύ ελκυστική γυναίκα, όχι με το κρύο, γύρω στα 60-70 και μου άρεσε γι' αυτό. Γιατί η φαντασία μου μπορεί να καταλάβει. Σκεφτόμουν για όλα αυτά σχετικά με το ύφασμα. Ήρθε εδώ για να γίνω καλύτερη γιαγιά και να μπορώ να φτιάξω στα παιδιά μου. Ερέθισμα ήταν το όνομά σα. Βασικά. Επειδή με λένε αυτή. Όχι, αν με λένε όχι και η διαδρομή σα, εσεί αφηγήσει μα. Και το εσεί θα δείτε να έχετε ακούσει το δεύτερο πρόγραμμα που λέγαμε παραμύθια και την Κυριακή. Και είχα και τα δύο άνθρωπα και παιδιά του άνθρωπα. Και τελικά αυτό με μάγειρε και χρυσή ώρα το παίζω, μου φέρνει στο μυαλό δώρο. Κατάσταση θα κάνω στο ύφασμα και να ανεμίζει μέσα σε δάσο ο χορό. Προσπαθώ τόση ώρα να το φανταστώ να πάνε μέρα, να είναι νύχτα, να έχει νερό, να το σίγουρο είναι ανάμεσα στα δέντρα, να πιάνω και το ύφασμα. Είναι... Γι' αυτό είμαι νύχτα το πρωί, γιατί το πίνω τη σπουδά. Γιατί πιάζει και κάτι. Χωρώ σίγουρα σε γυμνό σώμα, μέσα σε δάσο. Η Μαρία φαίνεται ήδη, είναι από τα Δίκαλα και είναι στην ομάδα που ήρθαμε για να κάνουμε αφηγήσεις και κάποιοι κάνουμε και δραστήρια. Και τώρα επειδή περιμένει για να ανεβεί στις ράχες, κρατήσαμε τα ράχια. Και όλα σας το δίνω, θα το κρατήσετε, διαβάστε το ό,τι θέλετε. Αυτό το παιχνίδι που κάνουμε για να ξεκινήσουμε αφενός για να γνωριστούμε, να ακούσουμε μάλλον μας να δούμε μας τον περαστή, γιατί δεν είναι πεντάκια γραμμένο. Είναι αυτό που ήταν λοιπόν ένας τρόπος να ακούσουμε τη φωνή μας, τέλος πάντων, να γνωριστούμε όσο έπρεπε να γνωριζόμαστε κιόλας. Αλλά κιόλας γιατί κάθε τι μπορεί το παραμύθι είναι ένα βλέμμα στα πράγματα, όπως είναι ένα χαμόγελο, ένα βλέμμα, μπορεί να μας δημιουργήσει να ήταν και αυτό μια αφορμή και να αρχίσουμε να ταξιδεύουμε. Βέβαια τα παραμύθια που αφηγούμε και τα κατεξοχήν παραμύθια είναι αυτά που λέμε της προφορικής παράδοσης, τα λαϊκά παραμύθια, που δεν ξέρουμε πότε ξεκίνησε να λέγονται, τόσο μέσα στους αιώνες βυθίζεται η επαρχή τους. Και για πολλούς λοιπόν αιώνες μεταδίδονταν από στόμα σε στόμα. Δηλαδή, οι άνθρωποι όταν τέλειωναν τις δουλειές τους, στα χωράφια, στα εργαστήρια, στα ζώα, μαζεύονταν τη νύχτα κατά παρέα σε σπίτια ή στο φούρνο που όλη τη μέρα έψινε και το βράδυ ήταν ζεστός. Και αφού λέγανε τα νέα της ημέρας, κάποιος που είχε το ταλέντο να φύγεται, το ζητούσε να αρχίσει το παραμύθι. Το παραμύθι θα μπορούσε να κρατήσει πάρα πολλές ώρες, ένα ολόκληρο βράδυ. Και να μην τελειώσει ένα βράδυ και την άλλη μέρα τρέχανε και τον φωνάζανε να πάει στο σπίτι συνέχεια. Και επειδή όταν σε απογοητεύει κάτι, αμέσως το οικειοποίησε, το κάνει δικό σου. Έτσι, τότε μάθαιναν οι νεότεροι, τα μετέβηναν μέχρι το 1800 τόσο, που στην Ελλάδα αρχίζουν και έρχονται είτε λαογράφοι απ' έξω, είτε ελληνιστές. Βλέπουν τις παρέες που λένε τα παραμύθια και τις προσεγγίζουν και άλλοτε τα καταγράφουν οι ίδιοι, άλλοτε επειδή οι άνθρωποι δεν δέχονται τους ξένους τόσο εύκολα στην παρέα τους, οπότε κιόλας μην τους κοροϊδέψουν για τα παραμύθια τους, έχουμε μια μαρτυρία ενός Αυστριακού
μέσα στο Λυκείο, στις διακοπές, στις μητέρες, να γράψουν τις παππούδες τους και τις γιαγιάδες τους. Και έχουμε πάρα πολύ σπουδαίες καταγραφές. Βεβαίως, σιγά σιγά υπάρχουν και οι Έλληνες δάσκαλοι, λαογράφοι, που έχουν καταγράψει παραμύθια και αυτές οι πιο καλές καταγραφές, επειδή έγιναν την ώρα της αφήγησης, δηλαδή την ώρα που αφηγείσαι. Δεν είσαι εσύ μόνο που λες κάτι, είναι το βλέμμα, η στάση του σώματος ή το πρόσωπο των άλλων, το οποίο τροφοδοτεί και πολλές φορές και οι παρατηρήσεις τους. Γιατί μπορεί να έχουν καμία παρατήρηση με αυτά που λέξα, ας πούμε. Έτσι έγινε. Οπότε έχουμε τις πιο ζωντανές εκδηγήσεις, αυτές τις παλιές καταγράφεις. Καταγράφουμε ακόμα, γιατί εδώ